ξεχωριστό μετάλλιο εμπνευσμένο από την Αιγιάλεια γη και την Ελλάδα του Οδυσσέα Ελίτη θα έχουν τη χαρά να κρεμάσουν στο στήθος τους όσοι τερματίσουν στον 12ο ημιμαραθώνιο Αιγιαλίας στις 21 Ιανουαρίου 2024. Φιλοτεχνημένο από το Βασίλη Μανουηλίδη, που ακούραστα και αφιλοκερδώς εργάζεται για την ανάδειξη της καλύτερης εκδοχής του τόπου μας, το μετάλλιο αναδεικνύει με μοναδικό, λιτό και καλέσθητο τρόπο τα στοιχεία που περιγράφουν το φυσικό, γεωγραφικό και ιστορικό ανάγλυφο της περιοχής μας. Σε ένα κάδρο συντεριάζονται μοναδικά τα στοιχεία που έθρεψαν και θρέφουν το σώμα, το πνεύμα και την ψυχή των Ελλήνων. Η ελιά, το αμπέλι, η θάλασσα και η σημαία της ελευθερίας. Ο νομπελίστας ποιητής μας Οδυσσέας Ελίτης είχε πει: «Εάν αποσυνθέσεις την Ελλάδα, στο τέλος θα δεις να σου απομένουν μια ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι», που σημαίνει με άλλα τόσα την ξαναφτιάχνεις. Η Ελλάδα έχει ξαναγεννηθεί πολλές φορές χάρη στους αγώνες των Ελλήνων για την ελευθερία. Το Αίγυο, Βοστίτσα ή Κιπούπολη, όπως είναι το μεσαιωνικό σλαβικό όνομα από το 800 μετά Χριστού, είναι υπερήφανο για τον καταλυτικό ρόλο που έπαιξε στην εθνεγερσία του 1821, αφού η Επανάσταση ορίστηκε από την μυστική συνέλευση της Βοστίτσας στις 26 Ιανουαρίου 1821. Και ήταν η πρώτη πόλη που με τον Ανδρέα Λόντο ύψωσε την ομώνυμη σημαία, σύμβολο της Επανάστασης και της Ελευθερίας, στις 21 Μαρτίου του 1821. Ο ημιμαραθώνιος Αιγιαλίας είναι ενταγμένος στις εκδηλώσεις για την επέτειο της μυστικής συνέλευσης της Βοστίτσας.